σε εβδομάδα κόλασης εξελίχθηκε η τελευταία εβδομάδα αυτή τη στιγμή που γράφουμε το βίντεο. Αλλά πριν ξεκινήσουμε να λέμε τι συνέβη, ας ρίξουμε μια ματιά στο τι έγινε στην Ελλάδα πριν μερικά χρόνια. Στην έξοδο του Γέρακα είμαστε στο αντίθετο ρεύμα, στο ρεύμα προς το αεροδρόμιο. Και εδώ η Αττική Οδός είναι κλεισμένη. Θα πρέπει να σου πω ότι από το Δαχτυλίδι και μετά μέχρι εδώ είναι αρκετά χιλιόμετρα. Έχουμε συναντήσει δεκάδες, εκατοντάδες αυτοκίνητα που παραμένουν εγκλωβισμένα. Άλλα δεξιά στο δρόμο, άλλα αριστερά, άλλα μέσα στη μέση του δρόμου. Έχουν περάσει 32 ώρες, όπως έλεγε Σπόπη, και ακόμα η Αττική Οδός παραμένει ένα απέραντο πάρκινγκ. Βλέπεις στο σημείο που βρισκόμαστε τα αυτοκίνητα είναι εγκλωβισμένα, είναι καλυμμένα με χιόνι. Από το μεσημέρι και μετά έχουμε δει πάρα πολλούς οδηγούς που προσπαθούν με διάφορους τρόπους, είτε με αυτοκίνητα δικά τους, φίλων τους, είτε με πεζοί, να φτάσουν στα αυτοκίνητά τους και να τα παραλάβουν. Έχουμε δει αρκετούς να κουβαλούν ακόμη και σκούπες από τα σπίτια τους και φτιάρια για να απομακρύνουν το χιόνι, γιατί ναι, μεν έχει καθαριστεί σε αρκετά σημεία, ωστόσο η συγκέντρωση του χιονιού στις πόρτες των οδηγών είναι μεγάλη, οπότε δεν μπορούσαν να τα απομακρύνουν. Έχουμε δει εθελοντές. Δηλαδή κάποιοι, Γιώργο, οι οποίοι καταφέρνουν να φτάνουν στο σημείο και μπορούν και το βγάζουν μόνοι τους στο αυτοκίνητο, φεύγουν δηλαδή με το αυτοκίνητό τους κανονικά. Ναι, όσοι καταφέρουν να φτάσουν στο αυτοκίνητό τους. Και φυσικά όλοι γκρινιάσαν ότι η Αττική Οδός είναι μια ιδιωτική εταιρεία που χρυσοπληρώνεται και μάλιστα και από το λαό και από την κυβέρνηση, από τις χορηγήσεις που παίρνει. Αλλά αυτό απίστευτα ήταν η Ελλάδα. Έχουν συνηθίσει όλοι με τα μαύρα χρήματα, με τις καταστροφές και με όλα αυτά, και τότε να μην λειτουργεί τίποτα σωστά. Βέβαια, την τελευταία εβδομάδα που μας πέρασε, έχει συνέβη ακριβώς το ίδιο. Εντάξει, όχι ακριβώς. Και στην Ολλανδία. Κάτι αντίστοιχο, όχι. Κάτι αντίστοιχο. Ο ΕΝΕΣ, η ας το πούμε μεγαλύτερη εταιρεία σιδηροδρομικών σταθμών. Πώς το είναι? Των τρένων. Η μεγαλύτερη εταιρεία των τρένων, τέλος πάντων, πέρασε στην Ολλανδία. Παλιά ήταν, ας το πούμε, κρατική. Τώρα πλέον είναι ιδιωτική και χρυσοπληρώνεται κι αυτή. Ένα εισιτήριο στο τρένο, ξέρω, της ΕΝΕΣ μπορεί να κοστίσει μισό ευρώ. Καλά, κρατική ήταν πάρα πολύ παλιά, έτσι. Πάρα πολύ παλιά, ναι. Οπότε, ναι. Και όπως είπαμε, εβδομάδα κόλασης. Μόνο στα χαρτιά ήταν κόλαση, γιατί στην πραγματικότητα ήταν ψύχους. Έπεσε πάρα πολύ χιόνι εδώ πέρα στην Ολλανδία. Ναι, εντάξει. Δεν έπεσε πάρα πολύ χιόνι, έπεσε πολύ χιόνι για Ολλανδία. Ναι, πάρα πολύ χιόνι για Ολλανδία. Οπότε ναι, άρχισαν να κάνουν cancel τα πάντα, τα τρένα δεν λειτουργούσαν. Τα αεροπλάνα δεν πετούσαν. Όλα ανέκρωσαν με λίγα λόγια, τα σούπερ μάρκετ άρχισαν να αδειάζουν τα στόκ τους. Τα λεωφορεία δεν προχωρούσαν, ούτε καν τα φορτηγά έτσι, που είναι για να μεταφέρουν πράγματα, ακόμα και τα φορτηγά σταμάτησαν να κυκλοφορούν. Ναι, οι δρόμοι ήταν τίγκα παγωμένοι, ξέρω εγώ, και όλα αυτά. Στην αρχή μεν, γιατί μετά άρχισαν να βγαίνουν έξω οι χιονίστρες. Πώς είναι οι χιονίστρες? Εκχιονιστικά. Τα εκχιονιστικά. Και να βάζουν αγάπη και τέτοια. Βγάζει το μάτι. Τέλος πάντων, βγαίναν έξω τα εκχιονιστικά και κόβαν τους κεντρικούς δρόμους και ας το πούμε ότι... Να εξηγούμαστε για να μην παρεξηγούμαστε, καμία σχέση με την Αττική Οδό. Εδώ οι κεντρικοί δρόμοι ήταν όλοι πεντακάθαροι. Ναι, εντάξει. Βέβαια αυτό δεν συνέβη το ίδιο για τον ΕΝΕΣ. Για την ΕΝΕΣ με τα τρένα και τα λεωφορεία και τα λοιπά, που ναυάγησαν όλα, νέκρωσαν όλα. Στην αρχή περίμενε ο κόσμος, ξέρω, 4-5 ώρες αναμονή για να πάρει το τρένο τους, και μετά που βγάλαν μια ανακοίνωση, δεν ξέρουμε πότε θα ξανάρθουμε. Αντίο. Και όπου έχει μείνει ο καθένας, ας βρει έναν τρόπο να γυρίσει σπίτι του. Καλή τύχη. Οπότε ναι, έγινε μεγάλος χαμός με τα τρένα εδώ πέρα και τα λεωφορεία και γενικά με τα μέσα μαζικής μεταφοράς. Και γενικά έγινε τεράστιος χαμός για μια χώρα που, ας το πούμε, είναι και εξελιγμένη και θέλουν να λένε ότι είμαστε μπροστά, ξέρω εγώ, και είμαστε, ξέρω εγώ, καλυμμένοι και όλα αυτά. Είχε βγει βέβαια ανακοίνωση ότι όποιος μπορεί να δουλέψει από το σπίτι και δεν χρειάζεται να βγει έξω, να μείνει σπίτι του. Δεν ξέρω, θα λέγανε. Αλλά ναι, σε γενικές γραμμές όλα αναβάγησαν, ήταν ένας μαύρος χαμός. Θα βάλω βίντεο, ξέρω, να δείτε εσείς τι γίνεται έξω με το χιόνι και τα λοιπά. Αλλά, επειδή είμαστε στην Ολλανδία, το πρώτο που πέρασαν και καθάρισαν ήταν οι ποδηλατόδρομοι. Ναι, έχω βγάλει το short, άμα το έχετε δει, όσοι το έχετε δει. Οι δρόμοι μας, ξέρω, εδώ πέρα έξω είναι τίγκα στο χιόνι, ξέρω, πηγαίνεις με τα αμάξι και κάνεις πατινάζ, αλλά σου λέει, άμα θες, πήγαινε με το ποδήλατο. Ποδηλατόδρομοι πεντακάθαροι. Μην τα θες και όλα δικά σου,
Σου κρατάμε τους υποδηλατόδρομους καθαρούς. Δεν μπορούμε να κρατήσουμε και τους δρόμους. Μας έστειλε και μια ανακοίνωση ο Δήμος ότι εγώ έχω καθαρίσει τους κεντρικούς δρόμους τόσο μπορώ να κρατάω καθαρούς συγκεκριμένους δρόμους. 3 δρόμους τους έκλεισε τελείως, δεν μπορούσε να τους κρατήσει καθαρούς. Καθαρίστε λέει και εσείς λίγο έξω από τα σπίτια σας και είμαστε μια χαρά. Ωραία, καλά, κομπλέ. Πήγε καλά, εσύ πήγαινε μοίρα της. Ναι, γενικά ένας μεγάλος χαμός εδώ πέρα. Και άμα, όπως είπαμε, άμα αναλογιστείς το τι έγινε στην Ελλάδα και το πόσο έφτασε τελικά είναι όλη η πολιτική εδώ πέρα. Δηλαδή με λίγο χιόνι όλα αναβάγισαν. Όλες οι υποδομές, ναι. Και μιλάμε ότι δεν έχει, είναι όλο μια πεδιάδα, έτσι, δεν έχει βουνά, δεν έχει τίποτα. Ναι, χαμός μεγάλος. Ξέρω, ο σεφ έμεινε 8 ώρες σε μια στάση και περίμενε το τρένο να πάει σπίτι του. Ο σεφ που έχω στη δουλειά. Και τελικά πήγε και το μάζεψε η γυναίκα του. Άλλοι μένανε σε ξενοδοχεία γιατί δεν μπορούσαν να γυρίσουν στο σπίτι. Χαμός, τεράστιος χαμός. Και πιστεύω ότι αυτό δεν αξίζει στην Ολλανδία. Δεν αξίζει τέλος πάντων για την εικόνα που βγάζει προς τα έξω. Γιατί εντάξει, βγάζει την εικόνα ότι είναι μια χώρα που είναι προετοιμασμένη, που όλα λειτουργούν ρολόι κτλ. Αλλά τελικά. Και δεν μιλάμε για 2 μέτρα χιόνι, έτσι. Μιλάμε για ένα χιόνι λίγο πιο πάνω από τον αστράγαλο. Ναι. Βέβαια το έριξε μπουμπουνιτά, το μπουμπούνισε εδώ. Έριξε πολύ απότομα, το πάγωσε κιόλας γιατί είχε κρύο, οκ. Ναι, αλλά τεράστιος χαμός. Εγώ πήγα να τρεγάρω 2 φορές στη δουλειά. Μια φορά όταν πήγαινα και μια φορά όταν γύριζα. Γενικά πολύ τεράστιος χαμός, χωρίς λόγο. Μας έστειλαν μήνυμα από την ασφάλεια του αυτοκινήτου. Μας έστειλαν να ξέρουμε ότι αν δεν έχουμε, πώς το λένε, μεικτή ασφάλεια δεν θα μας καλύψει και πάμε και τρακάρουμε, δεν θα μας καλύπτει η ασφάλεια. Μας έστειλαν μήνυμα από την εταιρεία που μαζεύει τα σκουπίδια ότι κάποιες μέρες δεν θα μαζευτούν τα σκουπίδια, θα κάνουν όμως ό,τι μπορούν. Μας έστειλαν μήνυμα από την εταιρεία που κάνει τις διανομές, τα αντίστοιχα λιτά τέλος πάντων, ότι κάνουν και αυτοί ό,τι μπορούν, αλλά θα υπάρχουν καθυστερήσεις και κάντε υπομονή. Γενικά φαλήρωσε σε όλη η χώρα, βάλανε ροκέτες σε όλη τη χώρα για, ξέρω, 10 πόντους χιόνι. Που στην ουσία, εντάξει, απ' τη μία βλέπεις την νοτική οδό που λες, φίλε, τόσα λεφτά παίρνεις, σε χρυσοπληρώνω και με έκλεισες εδώ πέρα όλη νύχτα μέσα. Που εντάξει, η Ελλάδα τι υποδομές έχει. Βέβαια, αυτό ήταν και επικίνδυνο έτσι, γιατί οι άνθρωποι μείνανε μέσα στη μέση, μέσα στον πάγο. Εδώ εντάξει, μείνανε στο σταθμό των τρένων που έχουν και κάποια κάλυψη. Εντάξει. Άλλοι μείνανε έξω στα λεωφορεία όμως. Στα τραμ, στα λοιπά. Δεν είναι όλοι μέσα στα τρένα. Και γενικά ήταν πολύ επικίνδυνο. Και δεν έχουν όλοι οι σταθμοί κλειστό. Πρέπει να κατέβεις κάτω. Και πάλι δεν είναι κλειστό. Τουλάχιστον εδώ η Ολλανδία έχει αυτή τη διαφορά ότι είναι όλα πυκνοκατοικημένα, ρε παιδί μου. Πάντα έχει κάτι γύρω σου. Δεν είναι όπως στην Ελλάδα που μπορεί να μείνεις στη μέση πουθενά. Εντάξει, ναι, τώρα μείνεις στην Αττική Οδό, ξέρω πάνω εκεί που δεν έχει τίποτα μετά. Στα βουνά της Ακατσάβραγα. Εντάξει. Είναι γεγονός αυτό. Εντάξει. Εσείς τι πιστεύετε, ήταν όντως αυτό το χιόνι ικανό να μπλοκάρει τόσο πολύ την Ολλανδία ή μάλλον τσίφωσε ο οργανισμός και η οργάνωση? Πείτε μας κάτω στα σχόλια. Λοιπόν, like, subscribe και θα δούμε στο επόμενο. Bye.